Κουμπέλα στην περιοχή. Κεφαγιά του Σόουζα στον Λόρια στην πρώτη ευκαιρία του αγώνα στο 7ο λεπτό. Εν τον καλά. Μπαλά πέρασε από το Σατσά και έφτασε στον Ντεμινσέντι. Ο Κριασβίλη δείξε στην ευθεία για τον Εντογκαλά. Το γύρισμά του ο Ντεμινσέντι αφήνει έξυπνα. Ο Σατσά σε θέση βολής. Ο Αραγιούρη θα σταματήσει την μπάλα πρώτης γραμμής. Στο 10 τεράστια ευκαιρία. Ο Κριασβίλη. Σαμπάλα συγκλίνει. Ντεμινσέντι. Πλασάρι. Αστοχή. Κατέβασε πολύ ωραία ο Άρτα, ο οποίος έμεινε όρθιος παρά το μαρκάρισμα του Βινίσιους. Χριστοφή. Αμπαρτσουμιάν με προϋποθέσεις. Η σέντρα του ο Σκουφέτ δεν μπορεί. Ο Χριστοφή γκολ. 0-1 με Δημήτρη Χριστοφή. Βλέπουμε ξανά τη φάση. Με τον Χριστοφή να ανοίγει στον Αμπαρτσουμιάν. Η σέντρα του αποκρούστηκε από τον Ιταλό. Η μπάλα όμως έφτασε στον Χριστοφή που ήταν σε θέση βολής, εκτέλεσε και άνοιξε το σκορ. Προκλήθηκε και τραυματισμό στην συνέχεια. Στο κεφάλι για τον Σίμον Σκουφέτ, ο οποίος συγκρούστηκε με τον Έσελινγκ. Είδαμε την σύγκρουσή τους πριν ο Χριστοφή στείλει την μπάλα στα δίχτυα για το 0-1 της ανόρθωσης. Η κεφαγιά γκολ! 1-1! Οι γαλαζοκίτρινοι απαντούν άμεσα. Αμαρκάριστος εντελώς στην καρδιά της άμυνας της ανόρθωσης. Δεν λάθεψε. Έστειλε την μπάλα στα δίχτυα και έφερε το παιχνίδι στα ίσα. Με καλή μπαγιά του, η κεφαγιά του Άρτα out. Από τον Πέδρο η μπάλα πάει ξανά στον Κανέζο, ο οποίος απέφυγε τον Χριστοδουλόπουλο. Πάνε και να το σκέφτεται για το σούτ, είναι δυνατό, αποκρούει ο Λόρια. Η φάση συνεχίζεται με τον Σαρφό να ολοκληρώνει. Θα δούμε πρώτα την σέντρα που βγαίνει στην περιοχή του Αποέλ. Ο Κορέα θέλησε να κατεβάσει, μπαίνει στην φάση ο Αραγιούρη στο έδαφος. Θα δει κάρτα για θέατρο, ο Χουσμπάουερ ήταν. Αυτό το replay νομίζω θα είναι το διαφωτιστικότερο. Βλέπετε να υπάρχει επαφή με το πόδι του Τσέχου και στη φάση για να ξανακερδίσει ο Ντεβινσέντι. Ο Κριασβίλη Σατσά σε θέση βολή στο πλασέ του κοντράρι και καταλήγει έξω. Πήρε την κεφαγιά ο Έσελινγκ, η μπάλα πάει ξανά στον Πεδρό. Βινίσιους η σέντρα του, ο Λόρια απομάκρυνε όχι όπως θα έπρεπε. Δοκάρι για τον Αποέλ πριν η μπάλα καταλήξει στον Γιώργη Λόρια. Κλασική ευκαιρία για τους γαλαζοκίτρινους στο 63. Χριστοφή για τον Αμπαρτσουμιάν, ο οποίος έμεινε όρθιος παρά το μαρκάρισμα του Σαμπαλά. Σεντράρι στην περιοχή. Το πλασέ του Χριστοδουλόπουλου. Τεράστια απόκρουση από τον Σκουφέτ. Κόρνερ παραχωρεί στην συνέχεια ο Πέδρο. Εκπληκτική απόκρουση από τον Σιμόνε Σκουφέτ. Το σούτ του Άρτα δεν βγαίνει. Η μπάλα μένει στην περιοχή του Αποέλ. Απομάκρυνε ο Έσελινγκ. Σφυρίζεται και φάουλ υπέρ του. Μένει στο έδαφος κιόλας. Ο Έσελινγκ βγαίνει κόκκινη κάρτα. Αποβολή λοιπόν για τον Παύλο Κορέα. Βλέπουμε ξανά την προηγούμενη φάση. Σήκωσε ψηλά το πόδι του την ώρα που η ομάδα της αμοχός του εκδηλώνει επιθετική προσπάθεια, με τον Ουάρτα να περνά μια πολύ ωραία πάσα στον Κορέα που μπαίνει στην περιοχή. Μένει όρθιος, πλασάρι στο δοκάρι στο 73. Δεύτερη πολύ μεγάλη ευκαιρία για την ανόρθωση στο δεύτερο ημίχρονο. Σαρφό Εφρέμ με χώρο άνοιξε για τον Πέδρο. Επικίνδυνη σέντρα περνά από τον Κφιλιτάια και καταλήγει out. Πέδρο. Εφρέμ. Ζητά απέναντι ο Κφιλιτάια. Ο Εφρέμ τελειώνει ο ίδιος στην φάση, μπλοκάρει ο Ρόλια. Ο Ντέλετιτς δεν μπόρεσε να βρει τον Κορέα, είδε όμως την μπάλα να φτάνει ξανά στον ίδιο. Το πλασέ του, το σούτ του Χουσπάουερ αποκρούει ο Σκουφέτ. Ελευθερώθηκε πολύ ωραία από τον Βινίσιους. Προϋποθέσεις για την ανόρθωση. Η πάσα απέναντι. Αμπαρτσουμιάν στην περιοχή, το σούτ στον Σκουφέτ. Μεγάλη ευκαιρία για την ανόρθωση στην αντεπίθεση να πάρει προβάδισμα. Και τώρα υπάρχουν προϋποθέσεις στην αντεπίθεση για τον Αποέλ με τον Σόουζα να πέσει κάθετα με τον Οκριασβίλη που μπαίνει στην περιοχή. Το πλασέ έξω.